Σήμερα ταξιδεύω σε ένα από τα πιο εντυπωσιακά μέρη της Ευρώπης. Το μεγαλύτερο ενιδρίο της Υπήρου, βασικά. Ένα μέρος όπου μπορείς να περπατήσεις κάτω από καρχαρίες, να δεις φάλαινες μπελούγκα από τις λίγες στην Ευρώπη και να ταξιδέψεις σε όλους τους ωκεανούς, χωρίς να φύγεις από τη Βαλένθια. Clostonauts, it's not just a lesson, it's your journey. Είναι το μεγαλύτερο ενιδρίο της Ευρώπης. Έχει έκταση περίπου 110.000 τετραγωνικά μέτρα, σαν 15 γήπεδα ποδοσφαίρου δηλαδή. Φιλοξενεί 45.000 ζώα από 500 πλάς είδη. Συνολικά έχει 42 εκατομμύρια λίτρα νερού. Είναι μέρος της Iconic City of Arts and Sciences. Δεν είναι απλά ένα ενιδρίο. Είναι ένας ολόκληρος ωκεανός. Μπορεί να είμαστε σε ένα ενιδρίο, ωστόσο υπάρχουν φανταστικοί εξωτερικοί χώροι ή αλλιώς κήποι με άγρια ζώα. Να, εδώ βλέπεις εξωτικά πουλιά που έχουν φτιάξει τις φωλιές τους μέσα στα δέντρα και ναι, έχουν κάνει αυγά. Χελώνες και πάπιες στη συνέχεια. Τι πιο ωραίο να συνδυάζεις εκπαίδευση και άγρια φύση. Δες τι ωραία κολυμπάει ανάποδα αυτή η φώκια. Λατρεύω τις φώκες. Στη συνέχεια βλέπω κάτι που το έχουμε και στην Ξάνθη. Φλαμίγκο. Τα φλαμίγκο είναι εξωτικά πουλιά που μεταναστεύουν. Είναι δηλαδή αποδημητικά πουλιά. Εδώ, μαζί με τον φίλο μου Βλάση, απολαμβάνουμε την βόλτα μας και σκεφτόμαστε πού να πάμε μετά. Το μέρος είναι τεράστιο. Ευτυχώς που πήρα τα γυαλιά ηλίου μου, γιατί ο ήλιος στη Βαλένθια είναι καυτός. Μα καλά, αυτό το μέρος μοιάζει με ζούγκλα. Αυτές είναι οι τεράστιες χελώνες από τα νησιά Γκαλάπαγκος. Υπάρχουν πολύ ωραίες ζωγραφιές στους τοίχους. Οι αγαπημένες μου είναι αυτή η φάλαινα και φυσικά ο Καρχαρίας. Και εδώ ο Βλάσης βγάζει φωτογραφία τους θαλάσσιους ελέφαντες, που φαίνεται να ζεσταίνονται πολύ. Είναι το πιο ωραίο ενιδρίο που έχω δει στη ζωή μου. Ευχαριστούμε πολύ, Κωνσταντίνε, για αυτό το σχόλιο. Συνεχίζουμε. Όταν έκανα το ταξίδι αυτό ήταν καλοκαίρι και όπως καταλαβαίνεις είχε πολύ ζέστη. Οπότε μόλις είδα την παρακάτω ταμπέλα, έτρεξα να μπω. Αρκτική, Ανταρκτική. Σίγουρα εδώ μέσα θα έχει δροσιά. Και φυσικά πιγκουίνους. Πολλούς πιγκουίνους. Εκτός από πιγκουίνους όμως, περιμένω να δω και άλλα ζώα που ζουν στο κρύο νερό. Όπως φάλαινες μπελούγκα. Δες πόσο μεγάλες είναι. Παρά το μεγάλο τους μέγεθος, κολυμπάνε πολύ άνετα μέσα στο νερό, σαν μπαλαρίνες. Αυτό είναι ένα κοπάδι με ρέγγες, αν δεν κάνω λάθος. Και αυτό είναι ένα μεγάλο ψάρι που με κοιτάζει περίεργα. Το ήξερες ότι οι πιγκουίνοι μπορούν να κολυμπήσουν με ταχύτητα 35 χιλιόμετρα την ώρα? Επίσης, δεν είναι όλοι σε πάγους. Υπάρχουν και πιο καλοκαιρινοί πιγκουίνοι που ζουν στην Αφρική και τη Νότια Αμερική. Βαθιά στα παγωμένα νερά ζουν και αυτά τα μεγάλα καβούρια. Επειδή είναι εντυπωσιακά, τα ονομάζουμε βασιλικά καβούρια. Σε πολλούς ανθρώπους τους αρέσει το κρέας τους, εμένα όχι. Υπόκαμπος. Αυτό το απίστευτο μικρό θαλάσσιο ζώο λέγεται υπόκαμπος. Από τις λέξεις υπός που σημαίνει άλογο και κάμπι που σημαίνει καμπύλι. Στην ελληνική μυθολογία με το όνομα κάμπι είναι γνωστό ένα τέρας
του οποίου το μισό σώμα ήταν ανθρώπινο, ενώ το άλλο μισό ήταν σώμα φιδιού. Και φυσικά φώκες. Ίσως τα πιο χαριτωμένα θηλαστικά της θάλασσας. Το ήξερες ότι μπορούν να κλείνουν αυτόματα τα ρουθούνια τους όταν βουτάνε? Και τώρα ήρθε η ώρα για το μεγάλο αφεντικό. Ο μεγάλος λευκός καρχαρίας. Τεράστιος, τρομακτικός και μεγαλοπρεπής. Η λέξη καρχαρίας σημαίνει κυριολεκτικά αυτός με τα κοφτερά δόντια. Και αν τον δεις από κοντά, καταλαβαίνεις γιατί. Μπορείς να περπατήσεις μέσα σε ένα τούνελ και να βρεθείς κυριολεκτικά κάτω από έναν καρχαρία. Αφήνουμε πίσω τον μικρό Κωνσταντίνο να παίζει με τους καρχαρίες, γιατί πρέπει να προλάβουμε μια παράσταση που θα μας μείνει αξέχαστη. Μια παράσταση με δελφίνια. 2 φορές την ημέρα γίνονται παραστάσεις με δελφίνια και τρέχουμε να προλάβουμε την τελευταία παράσταση μαζί με τον Βλάση. Το σκηνικό είναι πολύ ωραίο και έχουμε μεγάλη ανυπομονησία. Every time you watch a Glossonots video, you help keep the Greek language alive. But you can actually become part of our story. Join us on Patreon, support our work, connect with our global Greek learning family, and help us reach more hearts around the world. Find the link at the description and join the community now. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε μας ένα like, στείλ το σε κάποιον φίλο σου για να βελτιώσει και αυτό τα ελληνικά του μέσα από τα ειδικά βίντεο των Glossonots. Τα λέμε στο επόμενο!